Ανδρέα μου, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, Αναστασία μου. Χαρά μας να σας έχουμε χαρά εδώ. δική μου. Θα ξεκινήσουμε λίγο για τα ανθρώπινα δικαιώματα να μιλήσουμε. Ναι. Ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που πιστεύεις αντιμετωπίζουν οι πολίτες της Κύπρου σχετικά με τα ανθρώπινα δικαιώματα? Καταρχήν να πούμε, το πιστεύω ακράδαντα, ότι η Ήπειρος στην οποία ζούμε και η Ένωση που ζούμε, η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι το μέρος του πλανήτη που αγωνίζεται, αλλά προσπαθεί και να εφαρμόσει πολιτικές που να διασφαλίζουν τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτό πολλές φορές λέμε διάφορα παράπονα, ακούγεται την Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Αλλά δεν πρέπει να ξεχνούμε ότι είναι η άποψη μου, γιατί είμαι ευρωπαϊστής, πιστεύω στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι είμαστε τυχεροί, είμαστε μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί πραγματικά κερδίζονται μεγάλες μάχες και διασφαλίζονται για τις ευρωπαϊκές χώρες τα ανθρώπινα δικαιώματα. Νομίζω έχουμε κάνει πρόοδο στην Κύπρο τα προηγούμενα χρόνια. Εντάξει, είναι ένα πράγμα το οποίο εξελίσσεται, ότι χρειάζεται χρόνος. Εγώ στη Βουλή, όπως πολύ καλά γνωρίζεις, ασχολούμαι πάρα πολλά με θέματα δικαιωμάτων των χρόνων ασθενών με αναπηρίες. Και όντως, από την Ευρώπη έρχονται πολλές πολιτικές που είμαστε υποχρεωμένοι να τις εναρμονίσουμε με τις εθνικές νομοθεσίες. Να μας πεις έτσι το πιο διασφαλίζουν. Εντάξει, είναι ένα θέμα της προσβασιμότητας. Πλέον όλα τα έργα τα οποία γίνονται και κυρίως αυτά που γίνονται με κοινοτικά κονδύλια μπαίνουν πολλές αυστηρές προδιαγραφές στους Δήμους, έτσι ώστε να είναι προσβάσιμα για άτομα με αναπηρίες. Ναι. Είναι τα θέματα τα οποία αφορούν την προσβασιμότητα ή σε χώρους στάθμευσης ατόμων με αναπηρίες, είτε σε πεζοδρόμια. Πλέον υπάρχει μια διαδικασία σε εξέλιξη να είμαστε πολύ αυστηροί όσον αφορά τον μη σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων των ατόμων με αναπηρία. Καινούργια πρόστιμα. Εντάξει, μεγάλη συζήτηση. Είχα και μια πρόταση νόμου εχθές στην Ολομέλεια, η οποία δυστυχώς καταψηφίστηκε, δεν υπερψηφίστηκε. Σε άλλες χώρες εφαρμόζονται μέτρα εκτός από τις ποινές και συνδυαστικά μέτρα, όπως είναι η ρημουλκίση των οχημάτων και η αφαίρεση των πινακίδων. Δυστυχώς στην Κύπρο ακόμα δεν μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία, αλλά έχουμε έναν υπουργό ο οποίος πιστεύει και εργάζεται στο συγκεκριμένο και ελπίζω μέσα στο επόμενο διάστημα να έχουμε και άλλα τέτοια μέτρα. Το πιο σημαντικό είναι να κάνουμε ξεκάθαρο στον κόσμο ότι δεν μπορούμε να ανεχτούμε κάποιον άτομο το οποίο δεν έχει αναπηρίες ή δυσκολίες στη διακίνηση του να στερεί την πρόσβαση από έναν άτομο το οποίο έχει αναπηρία. Αλλά είναι και θέματα, Αναστασία μου, εκπαίδευσης, κουλτούρας, συναίσθησης. Είναι ένα πράγμα τα κατασταλτικά μέτρα. Νομίζω ότι πρέπει να εργαστούμε πάρα πολύ και το συζητώ πάρα πολύ συχνά και με την Υπουργό Παιδείας, που θεωρώ ότι κάνει εξαιρετική δουλειά και γνωρίζει αυτά τα θέματα, γιατί πέρασε και από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο. Ότι πρέπει τις επόμενες γενιές να τις μεγαλώσουμε με τρόπο που να μην χρειάζονται τα κατασταλτικά μέτρα. Δηλαδή είναι αυτονόητο ότι. Ακριβώς. Δεν πρέπει να φτάνουμε μέχρι εκεί. Ναι. Σχετικά με την προσβασιμότητα που ανέφερες, ξέρω ότι και με το Ίδρυμα Χριστίνα Αποστόλου κάνετε παρόμοιο έργο και είχαμε συνεργαστεί και στο παρελθόν. Θέλεις να μας πεις τα τελευταία νέα? Ναι, φυσικά. Καταρχήν ήταν μια εξαιρετική συνεργασία και συγκινητική συνεργασία. Ήταν, και τη θυμάμαι και εγώ. Που αγκαλιάστηκε πάρα πολύ από τον κόσμο. Ναι, το Ίδρυμα Χριστίνα Αποστόλου εδώ και 18 χρόνια ασχολείται με θέματα στήριξης παιδιών και νέων κυρίως, με χρόνια προβλήματα ή με αναπηρίες. Τα προηγούμενα χρόνια η κύρια δράση του Ιδρύματος μας ήταν να στηρίζει τις οικογένειες που μεταβαίνουν στο εξωτερικό για θεραπεία με την κάλυψη των εξόδων των συνοδών. Ευτυχώς μετά από πολλούς αγώνες και του Ιδρύματος και των οργανωμένων ασθενών και σε πολιτικό και κοινοβουλευτικό επίπεδο, καταφέραμε και η Πρόεδρος της Δημοκρατίας εξήγηλε αυτό το σχέδιο και πλέον η πολιτεία αναλαμβάνει την ευθύνη. Γιατί πάντα αυτό που έλεγα είναι ότι οι μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί οφείλουν από τη μια να αγωνίζονται να καλύψουν τα κενά του κράτους, αλλά οφείλουν και να πιέζουν το κράτος έτσι ώστε να λαμβάνει την ευθύνη του. Γιατί δεν πρέπει να ζούμε σε έναν κράτος φιλανθρωπίας, αλλά σε έναν κράτος πρόνοιας. Δεν πρέπει το κράτος να νιώθει άνετα ότι κάποιος άλλος κάνει τη δουλειά του. Πρέπει παράλληλα με τον αγώνα τον οποίο δίνουμε να πιέζουμε και το κράτος έτσι ώστε να εφαρμόσει πολιτικές. Τώρα ξεκινήσαμε μια πολύ ωραία συνεργασία με το Hope for Children και το Υπουργείο Παιδείας. Έχουμε δημιουργήσει
σε συνεργασία με ένα μη κερδοσκοπικό οργανισμό στην Ελλάδα, το Athens International Children Film Festival, ένα πρόγραμμα για τον σχολικό εκφοβισμό στα σχολεία, το οποίο τρέχει από τον Σεπτέμβρη και χρηματοδοτεί το Ίδρυμα μας και πάει πάρα πολύ καλά. Είναι ένα διαδραστικό πρόγραμμα με ταινίες μικρού μήκους, το οποίο απευθύνεται σε παιδιά από την προδημοτική μέχρι και την πρώτη του λυκείου. Παρουσιάζονται οι ταινίες και γίνεται μια ωραία συζήτηση με ειδικούς του Hope for Children, εκπαιδευτικούς ψυχολόγους στην τάξη για να βγουν τα μηνύματα προς τα έξω. Και είμαστε τώρα σε συζήτηση για να εφαρμόσουμε και ένα νέο πρόγραμμα από τον Σεπτέμβριο, αν όλα πάνε καλά, για τα θέματα που συζητήσαμε, της κουλτούρα της αποδοχής των ατόμων με αναπηρία, της στήριξης, της ενσωμάτωσης, της συμπερίληψης. Όταν ο σκοπός του Ιδρύματος είναι και αυτό, δηλαδή θέλουμε να επενδύσουμε πάρα πολύ σε εκπαιδευτικά προγράμματα που να τα προσφέρουμε δωρεάν, ενώ με τη στήριξη του προγράμματος και να υπάρχει πρόσβαση στα παιδιά. Αλλά είναι αυτό που έλεγα χθες στην Υπουργό, ότι πρέπει να εκπαιδεύσουμε και τους γονείς, όχι μόνο τα παιδιά. Έτσι, ναι. Και αναφέρεσαι αρκετά το θέμα της interactive εκπαίδευσης, που χρησιμοποιούμε καινούργια μέσα πλέον, βίντεο, παιχνίδια ίσως, ο όρος gamification χρησιμοποιείται αρκετά. Και είναι σημαντικό να χρησιμοποιείται και στα σχολεία μας. Ήθελα να ρωτήσω τώρα σχετικά με την σεξουαλική εκπαίδευση στην Κύπρο. Ξέρω ότι αναφέρθηκαν πολλά το τελευταίο διάστημα. Ποια είναι η άποψή σου και πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή? Η άποψή μου είναι ότι, θα το επαναλάβω, έχουμε μια υπουργό η οποία ξέρει από πρώτο χέρι αυτά τα θέματα. Εγώ της έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Ήταν και σημαντική και καθοριστική και η συνάντηση που είχε και με τον Αρχιεπίσκοπο Κύπρου, γιατί πάντα στη συζήτηση κάποιοι βάζαν και το κομμάτι αυτό. Έχουμε έναν προκαθήμενο της Εκκλησίας και είμαστε τυχεροί που τον έχουμε, ο οποίος αντιλαμβάνεται ότι θα πρέπει να προστατεύσουμε τα παιδιά μας, γιατί είναι μέσα από την εκπαίδευση που θα προστατεύσουμε τα παιδιά μας. Νομίζω ότι με την εφαρμογή του προγράμματος και οι οποιασδήποτε, αν θέλετε, λογικές ή παράλογες ανησυχίες έχουν μηδενιστεί, νομίζω, θα έλεγα. Είναι σημαντικό να αντιληφθούμε όλοι ότι ναι, με επιστημονικό τρόπο, ναι, με σοβαρότητα, θα πρέπει τα παιδιά μας να είναι ενήμεροι, να μπορούν να προστατεύσουν τους εαυτούς τους από τους διάφορους επιτίδιους ή τις διάφορες, αν θέλετε, κακοτοπιές. Για μένα ως γονιό, και δεν μιλώ μόνο ως πολιτικό, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το θέμα. Έχουμε ευθύνη μεγάλη σαν γονείς, αλλά έχει και ευθύνη το ίδιο το σχολείο. Με σοβαρότητα πάντα, στα πλαίσια της, αν θέλετε, της επιστήμης, να διαπαιδαγωγεί και να δημιουργεί άμυνες στα παιδιά μας. Η γνώση είναι δύναμη. Η γνώση πάντα είναι δύναμη. Και όπως είπες, όταν τα παιδιά γνωρίζουν από νωρίς, τότε μπορούν και να προστατευτούν και να κάνουν επιλογές που βασίζονται σε δεδομένα που υπάρχουν από τη βιβλιογραφία. Ναι. Και όχι από πράγματα που ακούσαν από φίλους τους κτλ. Ναι, ακριβώς. Από ποια ηλικία θεωρείς ότι είναι καλό να ξεκινήσουμε να μιλάμε στα παιδιά για αυτά τα θέματα? Δεν είμαι ειδικός και ποτέ δεν μπαίνω σε διαδικασία και είναι αρχή μου αυτή στην πολιτική, να αντικαθιστώ τον ρόλο των ειδικών. Λέω ότι έχω εμπιστοσύνη στο Υπουργείο Παιδείας, έχω εμπιστοσύνη στην συγκεκριμένη Υπουργό και θεωρώ ότι γνωρίζουν ήδη καλύτερα το πώς, πότε και με ποιον τρόπο πρέπει να επικοινωνήσουν αυτά τα σωστά μηνύματα στα παιδιά μας για να τα προστατεύσουν. Σωστά, και σε ευχαριστώ. Ουσιαστικά καλύψαμε δύο θέματα. Ξέρετε να σας πω κάτι έτσι, να κλείσω αυτό το θέμα. Βέβαια. Τους λέω ότι δεν είναι ανάγκη να είμαστε παντογνώστες και δεν είναι και καλό και ωφέλιμο να είμαστε παντογνώστες. Είναι καλό να προσπαθούμε να παράξουμε, αν θέλετε, πολιτικές ή να στηρίξουμε πολιτικές. Πάντα όμως εκεί που υπάρχει επιστημονικά τεκμηριωμένη άποψη των ανθρώπων που σπούδασαν, εργάστηκαν και γνωρίζουν, πρέπει να την ακούμε πριν να αποφασίζουμε για πολιτικές. Ναι. Και ξέρω ότι η κυβέρνηση λαμβάνει υπόψη εμπειρογνωμόνες και ρωτά την άποψή τους και φέρνει και τους νέους πιο κοντά,
τους νέους επιστήμονες. Το επιβεβαιώνω κι εγώ. Ωραία. Μέχρι τώρα καλύψαμε 2 θέματα, τα οποία η εταιρεία μας ασχολείται αρκετά το τελευταίο διάστημα. Τα ανθρώπινα δικαιώματα και τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Έχουμε 2 projects που δουλεύουμε μόνο σε αυτό, τα οποία είναι ευρωπαϊκά προγράμματα. Και τέλος, ήθελα να μιλήσω για έναν άλλο project που δουλεύουμε με τη Σουηδία αυτή τη στιγμή, για τη μη βίαιη επικοινωνία. Τι κάνουμε? Χρησιμοποιούμε gamification, όπως ανέφερα πριν, για να βοηθήσουμε τους νέους να αναπτύξουν αυτά τα skills. Δηλαδή να μπορούν να εκφράζουν διαφωνία, χωρίς όμως να μπαίνουν σε καυγά. Δεν ξέρω αν... Πολύ σημαντικό πράγμα αυτό και στην πολιτική πάρα πολύ σημαντικό πράγμα αυτό. Αυτό ήθελα να πω, ναι. Ξέρεις, η φωνή δεν βοηθά στο να καταλήξεις σε άποψη ωφέλιμη για τον τόπο σου, για την κοινωνία. Εγώ είμαι πολύ χαμηλόν τον άνθρωπο, νομίζω. Πολλές φορές μου λένε, ξέρεις, όταν μιλάς πρέπει να και στις συγκεντρώσεις και στην τηλεόραση να τσακώνεσαι ή να βγάζεις πάθος κτλ. Νομίζω ότι είναι πολιτικές και θέσεις νομίζω που χρειάζεται ο κόσμος. Εντάξει, νομίζω η ηρεμία βοηθά στον να αντιλαμβάνεται ο κόσμος. Αντιλαμβάνομαι ότι έχει και έναν κενό το οποίο αρέσκεται στην ένταση. Ναι. Δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε όλοι σε όλα. Σίγουρα ναι. Πάντως, το να ακούς τον συνομιλητή σου, να δείχνεις κατανόηση σε αυτό που λέει, να προσπαθείς να καταλάβεις από πού έρχεται ο άλλος και τι θέλει να σου επικοινωνήσει, σίγουρα θα βοηθήσει στο ακόμα και αν διαφωνείς. Ακριβώς. Ναι. Μάλλον κυρίως όταν διαφωνείς. Ναι. Γιατί μόνο έτσι θα οδηγηθείς σε ένα αποτέλεσμα που να έχει και νόημα για το κοινό καλό. Έτσι είναι. Πώς εξελίσσεται, ας πούμε, αυτό το project, ενώ πώς το... Εμείς έχουμε μαζί μας μια mindfulness expert, η οποία μας μαθαίνει τεχνικές. Για παράδειγμα, όταν νιώσω ότι είμαι θυμωμένος με κάτι που λες, και όταν νιώσω ότι κάνεις κάποια ανεπίθεση σε μένα ή στο εγώ μου, σταματώ, ακούω τι λες, αναπνέω, συγκεντρώνομαι στο τώρα, για να μπορώ μετά να απαντήσω και να καταλάβω από πού έρχεσαι. Και είναι διάφορες τεχνικές, είναι διαλογισμοί κτλ. Χρησιμοποιούμε παιχνίδια, όπως είπα, με σενάρια, διάφορα σενάρια, για να μπορούν οι νέοι να μάθουν και να κάνουν κάποια πρακτική σε αυτά τα θέματα. Εξαιρετικά. Πότε ξεκινήσετε να το εφαρμόζετε? Ξεκίνησαν ήδη και ολοκληρώνεται σε λίγους μήνες. Και νέοι, σε τι ηλικίες ανταποκρίνεστε? Είναι 13-30 το νέο. Ναι. Αλλά τα παιχνίδια μας προσπαθούν να είναι personalized, δηλαδή ανταποκρίνονται σε διάφορες ηλικίες, ανάλογα με το τι βάλει ο χρήστης, παίρνει και το αντίστοιχο σενάριο. Υπάρχει συνεργασία με το Υπουργείο Παιδείας? Είναι Erasmus Plus προγράμματα. Τώρα σου κάνω εγώ συνέντευξη. Εννοείται. Αφού πρέπει να μάθουμε. Ναι. Το Erasmus Plus που είναι η Κομισιόν ουσιαστικά. Άρα το τι κάνουμε είναι σύμπραξη διαφόρων χωρών. Ενώ είναι εντός σχολικού χρόνου ή εκτός σχολικού χρόνου? Είναι εκτός. Είναι non-formal education. Έχουμε μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς μαζί μας που συνεργάζονται με πρόσφυγες στην Ευρώπη, με κακοποιημένες γυναίκες κτλ. Και όταν ολοκληρωθούν τα παιχνίδια, τα διανέμουμε δωρεάν. Δηλαδή, οποιοδήποτε μπορεί να τα κατεβάσει, να τα χρησιμοποιήσει στις συσκευές του. Εξαιρετικά. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Θα σας έλεγα ότι επειδή ξέρω ότι και το Υπουργείο Παιδείας επενδύει σε αυτά τα πράγματα και θα επενδύσει τα επόμενα χρόνια, να επενδύσετε και εσείς στις σχέσεις σας με το Υπουργείο Παιδείας. Και είναι καλό να έχουν πρόσβαση και οι εκπαιδευτικοί σε αυτά τα προγράμματα. Γιατί είναι σημαντικό τέτοια προγράμματα να καταρτήσουμε και τους εκπαιδευτικούς μας, οι οποίοι ουσιαστικά περνούν τον μισό χρόνο της ζωής των παιδιών μας μέχρι τα 18, απίστευτο. Εγώ τους λέω, είχα την τιμή και την τύχη να έχω εξαιρετικούς δασκάλους, τους οποίους ακόμα διατηρώ σχέσεις μέχρι και σήμερα, ότι ό,τι γίναμε στη ζωή μας, γίναμε λόγω των γονιών και των δασκάλων μας. Είναι σπουδαίο πράγμα να έχεις καλούς δασκάλους. Σίγουρα. Και σχετικά με την συνεργασία με το Υπουργείο, την επιδιώκουμε συχνά. Και όσον αφορά τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, έκαναμε launch ένα καινούριο προϊόν, S-Guide ονομάζεται, στο οποίο έχουμε μέσα διάφορα θέματα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης για εφήβους 14 και άνω. Και το εδώσαμε το S-Guide για ένα πρώτο πιλότο στα Λύκεια. Είναι αυτό που λες όμως, ότι είναι σιγά-σιγά στην Κύπρο, γιατί είναι θέματα που πρέπει να συζητηθούν. Είμαστε λίγο πιο... Η Αθηνά Μιχαλίδου τα προσεγγίζει με μια απόλυτη σοβαρότητα. Οφείλουμε να κρατούμε τις ισορροπίες και να ακούμε και την αντίθετη άποψη και να τις συζητούμε.
Και νομίζω ότι υπάρχει χώρος και πεδίο να κάνουμε πράγματα τα οποία θα δυναμώσουν τα παιδιά μας. Στο τέλος της ημέρας αυτή είναι η ουσία. Και είναι αυτό που λες, ότι και οι γονείς πρέπει να λάβουν κάποια ενημέρωση. Και κάποια και οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί. Είναι σημαντικό. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάτι τελευταίο μου θέλεις να πούμε? Εγώ ευχαριστώ. Όχι, να σας ευχηθώ κάθε επιτυχία. Επίσης. Παρακολουθώ τη δουλειά που γίνεται από την νεολαία της Κύπρου. Είμαι περήφανος που ανήκω σε αυτήν την γενιά. Νομίζω ότι αλλάζουμε πράγματα. Και στο πολιτικό, και στο επιχειρηματικό, και στο ενημερωτικό το κομμάτι. Και είμαι αισιόδοξος για τον τόπο μας, ότι σιγά σιγά με βήματα σταθερά κάνουμε βήματα για να διασφαλίσουμε τα ανθρωπίνα δικαιώματα. Ναι, για όλους. Και εγώ το πιστεύω. Ευχαριστώ πολύ, Ανδρέα. Να είσαι καλά, ευχαριστώ.